Θα κάνουμε μια δικιμπούλα τώρα το iPhone 12. Αυτή είναι η μπροστινή κάμερα. Είμαστε στα 60 frames. Όπως το βλέπετε. 60 frames. Ωραία χρώματα. Λοιπόν, πάμε να δούμε και μπροστά. Εδώ είμαστε όσο πιο ανοιχτά γίνεται το φακός. Εδώ είμαστε ultra wide. Εντάξει. Εδώ είμαστε στο 1x. Πάμε να κάνουμε και λίγο zoom. Να τους ο γατούλης. Ένα επί πάλι. Να δούμε και τη σταθεροποίηση. Έλα γατούλη μου. Έλα. Έλα βρε. Έλα εδώ σου καλό βίντεο, έλα. Μπράβο. Πάμε πάλι ultra wide. Έχει και αέρα τώρα, να δούμε πως ακούγεται κιόλας. Συμβολή, μην τα πολυπλησιάζετε, κάνουν επιθέσεις. ...4K στα 60 frames. Επί 3 zoom όσο πάει 4K. Εδώ είμαστε 4K στα 60 frames. Πάλι με την μπροστινή κάμερα. Ορίστε. Να δούμε και τη σταθεροποίηση. Πάμε να περπατήσουμε λίγο. Εδώ είμαστε πάλι 1080-60 frames. Να το βάλουμε και λίγο πιο μακριά, δούμε. Ωραία φαίνεται η εικόνα. Για να δούμε. Να δούμε αν κάνει και για vlog το κινητό, έτσι. Τώρα μιλάμε να δούμε αν ακούγεται και ο ήχος βασικά. Τώρα έκοψε και λίγο αέρας. Εδώ βλέπετε τους φίλους μου εδώ πίσω. Μάτι.
Πάμε να περπατήσουμε λίγο πιο άτσαλα. Να δούμε πόσο σταθερό είναι. Ξεπακετάρισμα του iPhone δεν σας κάνω. Πέρα από ένα καλώδιο Type-C σε Lighting δεν έχει τίποτα άλλο. Έχει και ένα αυτοκόλλητο. Φορτιστή ξεχάστε το. Φορτιστής δεν υπάρχει μέσα. Οπότε το φορτίζετε με τον παλιό φορτιστή του προηγούμενου iPhone που είχατε. Αν είχατε. Αν δεν είχατε, εγώ βασικά το έχω φορτίσει και με φορτιστή από Android τηλέφωνο. Κάνει πιο αργή φόρτιση, αλλά δεν πειράζει. Καλό κάνει στην μπαταρία. Δεν χρειάζεται γρήγορη φόρτιση. Σπανίως. Πάμε να πούμε δύο λογάκια τώρα για τα τεχνικά χαρακτηριστικά αυτού του κινητού. Αυτό το κινητό ανακοινώθηκε τις 20 Οκτωβρίου. Λειτουργικό iOS 14. Η διαστάση είναι 146 επί 7 επί 71,5 επί 74 χιλιοστά. Σας διαβάζω τώρα μέσα από το site. Βάρος έχουμε σε 164 γραμμάρια. Προστασία είναι Gorilla Glass σε πλάτη και πρόσωψη. Ελαιοφοβική επικάλυψη και IP68 πιστοποίηση. Αδιάβροχο με λίγα λόγια. Παίρνουμε 2 SIM. Παίρνουμε μία Nano SIM. Και μπορούμε παράλληλα να δουλέψουμε και μία eSIM, την οποία την έχει προκατασμένη μέσα στο κινητό. Απλά με ένα QR code θα σας δώσει, ξέρω εγώ, ο Γερμανός ή όπου πάτε, όπου. Μόνο η Κοσμοτέ υπόψη δεν υποστηρίζει, έτσι. Δεν υποστηρίζει από άλλη εταιρεία η eSIM. Σας δίνει ένα χαρτί, χρεώνετε, ξέρω εγώ, 9 ευρώ πόσο είναι. Σκανάρετε, πρέπει να είστε συνδεμένοι στο ίντερνετ, σκανάρετε τον κωδικό και συνδέεται αυτόματα η κάρτα. Επιλογή χρωμάτων έχουμε τώρα σε μαύρο, άσπρο, κόκκινο, πράσινο και μπλε. Το συγκεκριμένο το δικό μου είναι μπλε. Super Retina οθόνη XDR OLED στα 625 nits. Αρκετά καλή οθονίτσα. 6,1 ίντσες είναι η οθόνη. 86% αναλογία οθόνης προς σώμα. Ανάλυση οθόνης 1170x2532 εικονοστοιχεία στα 460 ppi πυκνότητα. Έχουμε τον Α14 επεξεργαστή, είναι ο τελευταίος. 6 πυρήνες. Οι μνήμες τώρα που μπορούμε να το επιλέξουμε, το συγκεκριμένο το δικό μου είναι 64 GB, αλλά υπάρχει σε 128 και σε 256. Λέμε πάντα για το iPhone το 12, το απλό, με τις δύο κάμερες πίσω. Η μπαταρία, παιδιά, πονάει λίγο, είναι στα 2815 mAh. Αν κάνετε βίντεο και live stream και τέτοια, δεν θα προλαβαίνετε να το φορτίζετε. Μερικοί βγαίνουν και λένε ότι κρατάει 2 μέρες η μπαταρία και τέτοια. Αυτά είναι γελία, έτσι. 2 μέρες η μπαταρία σε αυτό το κινητό δεν κρατάει. Είναι ένα πολύ καλό κινητό, αλλά 2 μέρες δεν κρατάει. Έτσι. Δεν θα τα αναλύσουμε περαιτέρω, αλλά δεν κρατάει 2 μέρες. Η μπαταρία είναι μία αφαιρούμενη. Μπορούμε να το φορτίσουμε με γρήγορη φόρτιση έως 18W. Λέει ότι παίρνει 50% σε 30 λεπτά. Έτσι. Και υπάρχει και ασύρματος φορτιστής έως 15W. Κλασικά συνδεσιμότητα έχει με lighting θύρα. Οι κάμερες είναι 12 MP. Η μία είναι στο f1,6, ευρυγόνιος είναι ένας φακός, και η άλλη κάμερα είναι f2,4, υπερευρυγόνιος. Και έχουμε και κάποιες λειτουργίες, δηλαδή έχουμε και το Dolby Vision μέσα, το οποίο ειδικά το βράδυ έχει πολύ καλό αποτέλεσμα στο βίντεο. Πάρα πολύ καλό αποτέλεσμα. Δηλαδή είναι οι κορυφαίες κάμερες σε smartphone αυτή τη στιγμή, αυτές που βλέπουμε. Βίντεο έχουμε 4K στα 24, στα 30 και στα 60 frames. 1080 έχουμε 30, 60, 120 και 240 frames. Το Dolby Vision που σας είπα πριν, Dolby Vision HDR,
Μέχρι 30 frames δουλεύει. Και έχουμε και καταγραφή στερεοφωνικού ήχου. Η selfie κάμερα είναι 12 MP f2.2, ευρυγόνιος φακός. Έχουμε, λέει, βάθος πεδίου και έχει και βιομετρικό αισθητήρα. Τα υπόλοιπα χαρακτηριστικά είναι GPS, NFC έχουμε, Bluetooth έχουμε, θύρα jack 3,5 χιλιοστών απουσιάζει, ράδιο δεν έχει, αισθητήρες έχουμε Face ID, επιταχυνσιόμετρο, γυροσκόπιο, εγκυήτητα, ψηφιακή πηξίδα και βαρόμετρο. Αρχική τιμή βγήκε στα 8,99 το συγκεκριμένο κινητό, τον Οκτώβριο που βγήκε. Να σημειώσουμε ότι δεν έχουμε δακτυλικό αποτύπωμα σε αυτό το κινητό, όπως είχαμε στο 7 Plus ας πούμε, έτσι. Βέβαια έχει πολύ καλό Face ID, σε απόλυτο σκοτάδι ξεκλειδώνει, πρέπει να έχει υπέρυθρες και βλέπει το πρόσωπο. Άμα βάλω τα γυαλιά, μέχρι και με τα γυαλιά με αναγνωρίζει. Δεν είναι και ότι πιο γρήγορο στο ξεκλείδωμα, αλλά εντάξει. Μην είσαστε πολύ απαιτητικοί, δηλαδή μην πάτε να παίξετε παιχνίδια, ξέρω, να παίζετε όλη μέρα και να λέτε γιατί δεν μου κρατάει, ξέρω εγώ, μία ολόκληρη μέρα παίζοντας παιχνίδια. Δεν υπάρχει αυτό. Αυτό ξεχάστε το. Ούτε για πλάκα. Άμα το πάρετε αυτό το κινητό, να το πάρετε γιατί το γουστάρετε. Δεν είναι πως θα έχετε wow, πολλά εξτρά πράγματα πάνω του, ξέρω. Εντάξει, έχει. Το συγκεκριμένο που έχω εγώ το 12 το απλό έχει δύο καλές κάμερες πίσω και μία καλή κάμερα μπροστά. Αυτή που τραβάμε τώρα είναι μπροστά, ας πούμε, η κάμερα. Αυτά πληρώνεται. Μπορώ να πω με τα βεβαιότητος, ίσως το Plus κρατάει παραπάνω. Κάντε εγγραφή, πατήστε και το καμπανάκι, να στηρίξετε το κανάλι. Ας ελπίσουμε το 2021 να είναι καλύτερη χρονιά. Που προσωπικά δεν το πιστεύω και ιδιαίτερα, αλλά τέλος πάντων. Λοιπόν, γεια σας, καλή χρονιά σε όλους.